Ωραία, γεια σας. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ για να σας κάνω την εισαγωγή στο γνωσιακό συμπεριφορικό δράμα. Το γνωσιακό συμπεριφορικό δράμα είναι ένα εκπαιδευτικό μοντέλο ειδικά σχεδιασμένο για υψηλής λειτουργικότητας παιδιά με αυτισμό, παλαιότερα γνωστό σύνδρομο Asperger, αλλά στην πορεία εξελίχθηκε το πρόγραμμα και απευθύνεται σε παιδιά γενικότερα με επικοινωνιακές δυσκολίες, χαμηλή αυτοεκτίμηση, προβλήματα συμπεριφοράς και φοβίες, όπως και επιλεκτική αλλαλία. Και θα δούμε λίγο παρακάτω ποιος είναι ο κοινός παρανομαστής σε όλα αυτά. Είναι η πρώτη ομιλία που κάνω, στην οποία δεν βλέπω καθόλου το κοινό. Είναι μια τρομακτική εμπειρία αυτή για μένα. Είναι και λίγο οξύμορο, γιατί όλο το εκπαιδευτικό πρόγραμμα του γνωσιακού συμπεριφορικού δράματος έχει να κάνει πώς να βοηθήσει τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού που δεν λαμβάνουν υπόψη καθόλου την εξωλεκτική επικοινωνία, τη γλώσσα του σώματος, τη βλεμματική επαφή, πώς μπορείς να τους βοηθήσεις να αρχίσουν να τα αντιλαμβάνονται αυτά τα κομμάτια της επικοινωνίας που είναι τόσο σημαντικά. Και κάνω αυτή την ομιλία χωρίς να έχω καμία από αυτές τις βοήθειες, χωρίς να μπορώ να αντιληφθώ, που για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολο, αν με παρακολουθείτε, αν καταλαβαίνετε από αυτά που σας λέω, όλα αυτά, ένας άνθρωπος χωρίς αυτισμό, όλες αυτές τις πληροφορίες τις παίρνει παρατηρώντας το συνομιλητή του. Αυτή είναι και η εκπαιδευτική ύλη ουσιαστικά που έχουμε για τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Πώς ουσιαστικά να τους δώσουμε το κίνητρο για να αρχίσουν να παρακολουθούν το συνομιλητή του και να παίρνουν τις πληροφορίες που δεν παίρνω εγώ αυτή τη στιγμή από εσάς τώρα και υποφέρω. Λοιπόν, το κοινό παρανομαστή, επανέρχομαι, της μεθόδου με τον αυτισμό, που ήταν ο πρωταρχικός μας στόχος, και την εκλεκτική αλλαλία και τη χαμηλή αυτοεκτίμηση. Όλα αυτά, όταν τα διδάσκουμε μέσα από το γνωσιακό συμπεριφορικό δράμα, κοινό παρανομαστή έχουμε το κίνητρο. Πώς θα δώσουμε λοιπόν στα παιδιά το κίνητρο για να κάνουν την επιθυμητή συμπεριφορά. Πώς ουσιαστικά δημιουργούμε τη συνθήκη για να προκύψει η επιθυμητή συμπεριφορά οργανικά. Το παιδί που δεν μιλάει να μιλήσει, το παιδί που φοβάται κάτι να το αντιμετωπίσει και τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού να μάθουν τους κανόνες κοινωνικής αλληλεπίδρασης που οι συμμαθητές τους παίρνουν δεδομένους. Αφού μιλάμε όμως για ένα πρόγραμμα το οποίο χτίστηκε πάνω στις δυσκολίες που έχουν τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού, είναι σημαντικό, να προχωρήσω λίγο το slide, να δούμε τι είναι ο αυτισμός. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του. Τι σημαίνει αυτό. Πώς καταλαβαίνουμε ότι ένα παιδί είναι στο φάσμα του αυτισμού. Όταν είναι βαρύς ο αυτισμός, δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη γνώση του αντικειμένου για να το αντιληφθείς. Όταν το συγκεκριμένο όμως πρόγραμμα απευθύνεται σε παιδιά με σύνδρομο Asperger, που σημαίνει ότι είναι αρκετά λειτουργικά και η δυσκολία τους έγκυται συνήθως στην επικοινωνία περισσότερο με τους συνομιλίκους, θα το δούμε αργότερα. Άρα, σημαντικό να γνωρίσουμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά, πώς και ένας δάσκαλος ή ένας μη ειδικός μπορεί να αντιληφθεί ότι ένα παιδί βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού, γιατί αυτά τα χαρακτηριστικά, από αυτές τις δυσκολίες θα προκύψει η εκπαιδευτική μας ύλη. Στη συνέχεια θα πούμε για τις θεωρίες εξήγησης του αυτισμού, όσο προλάβουμε, δηλαδή πώς εξηγούνται αυτά τα χαρακτηριστικά και πώς το θέατρο σχετίζεται με τις ανάγκες αυτών των παιδιών και γιατί χρησιμοποίησα το θέατρο σαν εργαλείο για να αντιμετωπίσω τις επικοινωνιακές δυσκολίες που έχουν τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Προχωράμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τα χαρακτηριστικά του αυτισμού. Η τριάδα των διαταραχών. Κοινωνική αλληλεπίδραση, επικοινωνία, φαντασία. Από τα χαρακτηριστικά αυτά θα προκύψουν δραστηριότητες, οι οποίες είναι μέρος της εκπαιδευτικής μας ύλης για να βοηθήσουμε τα παιδιά να αντιμετωπίσουν αυτές τις δυσκολίες. Λοιπόν, κοινωνική αλληλεπίδραση. Δυσκολία στη δημιουργία σχέσεων με συνομιλίκους. Γιατί έχουν δυσκολία με τους συνομιλίκους, ενώ
τα πηγαίνουν πολλές φορές μια χαρά με τους ενήλικες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι πολλές φορές έρχονται παιδιά για παρέμβαση σε μένα και παρόλη την εμπειρία που έχω σχεδόν 20 χρόνια πια, μερικές φορές δεν καταλαβαίνω πού έγκυται το πρόβλημα. Βλέπω ένα παιδάκι μια χαρά λειτουργικό, λέμε τα νέα μας, μου λέει τι του αρέσει, τα δικά του ενδιαφέρονται κτλ. Και βλέπω τη δυσκολία όταν μπαίνει το παιδί στην ομάδα και έχει να συνεργαστεί και να συνδιαλλαγεί με τα συνομήλικα παιδιά. Τι συμβαίνει αυτό? Και πολλές φορές οι δάσκαλοι στα κέντρα λένε, οι γονείς διδάσκουν στα παιδιά κάποιες κοινωνικές δεξιότητες, να λένε ευχαριστώ, να λένε παρακαλώ, να είναι πολύ ευγενικά, χαιρόμαστε όλοι, τι ωραία που έμαθε τις συμπεριφορές και τι ωραία που φέρεται το παιδάκι. Και μετά πάει όμως στο σχολείο, συμπεριφέρεται με όλη αυτή την ευγένεια στους συμμαθητές του και εκείνοι τον βλέπουν σαν εξωγήινο λιγάκι. Άρα, τι πρέπει να διδάξουμε, πού έγκυται η δυσκολία? Η δυσκολία έγκυται στην ευελιξία. Ποια συμπεριφορά πρέπει να κάνουμε και σε ποιο περιβάλλον. Άρα, ως θεραπευτές ή ως γονείς, αυτό πώς μεταφράζεται? Τι πρέπει να διδάξουμε? Πρέπει να διδάξουμε λοιπόν, πρώτος εκπαιδευτικός στόχος είναι η ευελιξία. Πώς προκύπτει η ευελιξία? Παρατηρώντας το περιβάλλον. Όπως τα παιδιά της τυπικής ανάπτυξης. Παρατηρώ το περιβάλλον και παρατηρώντας το μαθαίνω πώς να συμπεριφέρομαι. Διαφορετικά σε κάθε περιβάλλον. Πώς αυτό μεταφράζεται σε δραστηριότητα μέσα στο CBT. CBT ονομάζω το γνωσιακό συμπεριφορικό δράμα, για να μην το λέω γουσουδού στα ελληνικά που δεν είναι τόσο εύκολο, είναι από το Cognitive Behavior Drama, οπότε το λέμε CBT. Λοιπόν, πώς λοιπόν, τι δραστηριότητα μπορούμε να κάνουμε? Θα δημιουργήσω λοιπόν μια συνθήκη μέσα από το παραμύθι, για να τους δώσω κίνητρο καταρχήν, να θέλουν να κάνουν την οποιαδήποτε συμπεριφορά, να θέλουν να συνεργαστούν μαζί μου. Παραδείγματος χάρη, θα φτιάξω μια ιστορία ότι θα πάμε σε ένα εργοστάσιο σοκολάτας, που μπορείς να έχεις όποια σοκολάτα θέλεις, ή σε ένα εργοστάσιο παιχνιδιών, που μπορείς να διαλέξεις το αγαπημένο σου παιχνίδι. Έχουμε το κίνητρο, θέλουν να πάνε στο εργοστάσιο σοκολάτας, στο εργοστάσιο παιχνιδιών. Για να πάνε όμως, υπάρχει ένας χάρτης που θα τους οδηγήσει. Πρώτα πρέπει να περάσουν από τη χώρα των δεινοσαύρων. Μετά από τους δεινόσαυρους, μπορεί να πρέπει να πάνε στη χώρα των πεταλούδων. Πάνε λοιπόν να περάσουν τη χώρα των δεινοσαύρων και εκεί πέρα που πάνε να περάσουν, εμφανίζεται ένας δεινόσαυρος μπροστά τους. Και τους λέει, δεν επιτρέπεται να περάσετε, μόνο δεινόσαυροι επιτρέπονται εδώ. Για έλα εδώ Γιάννη να δω αν είσαι δεινόσαυρος. Πώς σε λένε, είσαι δεινόσαυρος? Με λένε Γιάννη και είμαι δεινόσαυρος. Δεν μου φαίνεται για δεινόσαυρος. Για περπάτα λίγο. Να, περπατάω. Δεν είναι δεινόσαυρος. Φύγε από εδώ. Έρχεται ένα άλλο παιδάκι και μου κάνει, είσαι δεινόσαυρος. Είμαι δεινόσαυρος. Ωραία. Αυτός είναι δεινόσαυρος. Έλα, μπορείς να περάσεις από τη χώρα των δεινοσαύρων. Το πρώτο παιδάκι που είδατε να το γιώνουμε έτσι, δεν θα είναι ένα παιδάκι από την παρέμβαση, μπορεί να είναι κάποιος συνάδελφος, ο οποίος λειτουργεί ως μοντέλο, ως μοντέλο αποφυγής στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και θα πει ο συνάδελφος, γιατί δεν μ' άφησε να περάσω? Και θα του δείξει το παιδάκι που κάνει την παρέμβαση, γιατί σε κατάλαβε ότι είσαι άνθρωπος. Τι πρέπει να κάνω? Θα του πει, πρέπει να κάνεις το δεινόσαυρο. Τι κερδίζουμε από αυτό? Δίνουμε λοιπόν ένα κίνητρο και το παιδί παρατηρεί το περιβάλλον και φέρεται αντίστοιχα. Ο δεινόσαυρος κάνει έτσι, θα κάνω κι εγώ έτσι. Άρα μαθαίνει ότι παρατηρώντας το περιβάλλον κερδίζω. Φτάνω στο στόχο μου. Συνεχίζουμε λοιπόν, βλέπουμε στο χάρτη ότι το επόμενο χωριό, ξέρω εγώ, ο πλανήτης, είναι ο πλανήτης με τις πεταλούδες. Αυτές όμως μιλάνε έτσι και περπατάνε έτσι. Είμαι η Χάρης, εσένα πώς σε λένε? Και πρέπει να μιλάνε
πατάνε τα παιδιά κατά αυτόν τον τρόπο. Άρα όλο το πλάνο και όλη η μεθοδολογία είναι παρατηρώ το περιβάλλον. Και ένα έλλειμμα που έχουν τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού και προηγείται της δυσκολίας, της ευελιξίας, είναι ότι στα πρώτα χρόνια της ζωής τους δεν παρατηρούσαν το περιβάλλον. Εγώ αναλαμβάνω τα παιδάκια από 4 και μετά. Συνήθως όταν έρχονται στα 4 ήδη έχουν ανοίξει τις κεραίες τους, αλλά έχουν χάσει στα πρώτα χρόνια της ζωής τους πράγματα που τα συνομήλικά τους έχουν πάρει. Τις κεραίες αυτές που είχαν ανοιχτές και πήραν τους κανόνες επικοινωνίας. Άρα εμείς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε σαν μια ένεση εμπειρικής γνώσης. Εμπειρίες καινούριες. Πέρασα τους κροκόδιλους, πέρασα τους δεινόσαυρους, πέρασα τις πεταλούδες. Τα καταφέρνω. Πώς τα καταφέρνω? Παρακολουθώντας. Και επανέρχομαι στο έλλειμμα που πήγαινα να σας πω. Έλλειμμα στη βλεμματική επαφή. Είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται αυτόματα στα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Δεν παρατηρούν το περιβάλλον. Άρα εγώ μέσα στην ιστορία πολλές φορές πρέπει να βάλω μια συνθήκη που να τους αναγκάσει να παρατηρούν το περιβάλλον, από κοινού εστίαση, να δουν πού κοιτάω. Τώρα αν είχα κοινό, που σας λέω αυτό μου λείπει πάρα πολύ, θα έβλεπα στα μάτια τους ποιος με κοιτάει, ποιος δεν με κοιτάει, κατάλαβαν. Χρειάζεται να επαναλάβω κάτι, να επαναπροσδιορίσω. Τι θα κάνω λοιπόν στα παιδιά για να τους δημιουργήσω την ανάγκη να παρακολουθήσουν? Τους λέω πολλές φορές, έχω κρύψει κάτι και τους δείχνω, χωρίς να δείξω με το δάχτυλο, με τα μάτια εκεί. Και μου κάνουν πολλές φορές, για να δω που κοιτάς. Και μετά φεύγουν και πάνε αλλού, γιατί υπάρχει και διάσπαση. Ή πολλές φορές κοιτάω, να εδώ έχω κρύψει. Το έχω κρύψει, δεν μπορώ να σας πω, εκεί και κοιτάω. Και πάνε και ψάχνουν πίσω από την πλάτη μου. Που σημαίνει ότι δεν υπάρχει καμία αντίληψη που βλέπω. Και την πληροφορία παίρνω, παρατηρώντας τον άλλον, βλέποντας που κοιτάει. Θα το πούμε και αργότερα στις θεωρίες εξήγησης. Άρα, μέσα στην εκπαιδευτική μου ύλη πρέπει να κάνω δραστηριότητες στις οποίες να τους αναγκάζω να παρατηρούν, να προκύπτει ότι πρέπει να παρατηρήσουν πού κοιτάω για να βρούνε κάτι. Καθώς και είπαμε τα παραδείγματα με το κομμάτι της ευελιξίας από τους διάφορους πλανήτες που περνάμε και παρατηρούμε πώς φέρονται στον κάθε πλανήτη. Άλλη δυσκολία. Αναγνώριση και κατανόηση συναισθηματικών καταστάσεων. Γι' αυτό πολλές φορές τα παιδιά, επειδή έχουν έλλειμμα σε αυτό το κομμάτι, παρεξηγούνται από τα άλλα παιδιά, από τους ενήλικες και λένε πολλές φορές υπάρχει και η παρανόηση ότι ο αυτισμός το παιδί δεν έχει συναίσθημα. Όχι. Τα παιδιά στον αυτισμό έχουν συναίσθηματα όπως έχουμε όλοι μας. Απλώς δεν τα εκφράζουν με τον ίδιο τρόπο. Δεν αντιλαμβάνονται στον ίδιο χρόνο το πώς νιώθει ο άλλος. Και εδώ έχουμε ένα παράδειγμα. Πάντα υπάρχει το κίνητρο να φτάσω στο εργοστάσιο παιχνιδιού, στο εργοστάσιο σοκολάτας. Το μυστικό για να φτάσω το έχει μια νεράιδα. Παιδιά, πρέπει να πάτε στην νεράιδα να σας δώσω το χάρτη. Εντάξει. Πάνε λοιπόν τα παιδιά, βρίσκουν την νεράιδα. Η νεράιδα εκείνη την ώρα λέει, έχω χάσει τις πέρλες μου. Πού είναι οι πέρλες μου? Δεν βρίσκω τις πέρλες μου. Πού είναι ας πούμε ότι έχω χάσει τα κοκαλάκια μου τώρα που έχω εδώ. Έχω χάσει τα κοκαλάκια μου. Πού είναι τα κοκαλάκια μου? Τα παιδιά εκείνη την ώρα της λένε, μπορείς να μου δώσεις το χάρτη? Θέλω το εργοστάσιο σοκολάτας. Αυτή θυμώνει, άντε φύγετε από εδώ. Βγαίνω εγώ από το ρόλο και τους λέω, παιδιά, τι έγινε, σας έδωσε το χάρτη? Μου λένε όχι. Γιατί δεν σας το έδωσε? Είναι κακιά? Κάποιο παιδί, τη συμβαίνει κάτι? Σου λένε ναι, έχασε τις πέρτουλες της. Πετιέται ένα παιδί. Μήπως αν της δει τα κοκαλάκια της, αν της δίναμε το κοκαλάκι της? Έρχεται ένα παιδάκι, μου δίνει το κοκαλάκι. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Τι θέλεις να κάνω για σένα? Ό,τι θέλεις. Το ακούει το άλλο παιδάκι. Έρχεται και το άλλο παιδάκι. Και εγώ βρήκα άλλο κοκαλάκι. Ευχαριστώ πολύ. Και έτσι το ένα παιδάκι παρατηρώντας το άλλο, βλέπει ότι η λύση είναι να δει πώς νιώθει και πώς μπορεί να τη βοηθήσει. Γιατί υπάρχουν δύο πράγματα. Ένα, η αναγνώριση και η κατανόηση των συναισθημάτων. Ναι, είναι χαρούμενη, είναι λυπημένη.
Και είναι μια επόμενη δεξιότητα, η ενσυναίσθηση. Την ακούω, βλέπω ότι είναι στεναχωρημένη, τι μπορώ να κάνω γι' αυτό. Γιατί πολλές φορές βλέπουμε την Εράιδα που κλαίει, που έχασε τις πέρλες της, έχασε το κοκαλάκι της, το καταλαβαίνουν τα παιδιά και σου λένε, αναγνωρίζουν το συναίσθημα και σου λένε στεναχωρημένη. Τι να κάνουμε, να της πούμε ένα ανέκδοτο. Άρα, ναι μεν αναγνωρίζουν το συναίσθημα, η ενσυναίσθηση είναι όμως να έχουν και την κατάλληλη συμπεριφορά, να τις δείξουν και εκείνες ότι το κατανοήσανε και να νιώσει ο συνομιλητής τους καλύτερα. Και σας έδειξα τώρα 2 παραδείγματα δραστηριοτήτων, τα οποία θα μπουν αυτά μέσα στο πλάνο για να φτάσουμε στο τέλος, στο εργοστάσιο σοκολάτας ή στο εργοστάσιο παιχνιδιού. Άλλη δυσκολία λοιπόν, από την τριάδα των δυσκολιών κοινωνική αλληλεπίδραση, πάμε τώρα στο κομμάτι της επικοινωνίας. Επικοινωνία. Μονότονος, άχρωμος και επαναλαμβανόμενος λόγος. Αυτός που είναι γνωστός ως ρομποτικός λόγος. Δεν έχουμε μόνο αυτό. Πολλές φορές έχουμε και πολύ τραγουδιστό λόγο. Τέλος πάντων, ένας λόγος ο οποίος δεν είναι ο ίδιος με τα παιδιά της τυπικής ανάπτυξης. Οπότε, πολλές φορές, ενώ βλέπουμε ότι αυτά που λένε είναι σωστά, αυτό που τους κάνει να ξεχωρίζουν και να λένε αυτό το παιδάκι έχει μια ιδιαιτερότητα και μπορεί να τον κοροϊδέψουν γι' αυτό και να του κάνουν bullying, είναι ο τρόπος της εκφοράς του λόγου. Επειδή όμως είναι πολύ σημαντικό και αυτό μου δίνει την αφορμή να μιλήσω για το πιο σημαντικό απ' όλα για τη συγκεκριμένη παρέμβαση και θεωρώ ότι πρέπει να είναι για κάθε παρέμβαση και για κάθε μάθημα και για οτιδήποτε στη ζωή ενός παιδιού, είναι η αυτοεκτίμηση. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν θα πω για να διορθώσω το ρομποτικό λόγο, μην μιλάς έτσι. Ξεκινάμε πρώτα, αν είναι να θυμάστε ένα πράγμα από αυτή την ομιλία, ξεκινάμε από αυτά που μπορεί να κάνει το παιδί και όχι από τις δυσκολίες. Είναι ένα μοντέλο το οποίο ξεκινάει από τις δυνατότητες, γιατί θεωρώ ότι από τις δυνατότητές μας εξελισσόμαστε. Σε κανέναν δεν του είναι ευχάριστο να κάνει πράγματα στα οποία νιώθει ότι είναι ανεπαρκής. Άρα, αν θέλω να διορθώσω τον ρομποτικό λόγο, θα ξεκινήσω να πάω στη χώρα των ρομπότ. Με λένε Χάρης. Είμαι ρομπότ. Είμαι ρομπότ. Εσένα, πώς σε λένε? Για έλα από μέσα, Γιάννη. Πώς σε λένε? Με λένε Γιάννη. Α, είσαι ρομπότ. Ο Γιάννης είναι ρομπότ. Μπορεί να έρθει στη χώρα μας. Ωραία. Ο Γιάννης τώρα νιώθει καλύτερα, ξέρει, έχει το ρομποτικό λόγο και πολλές φορές μου λένε εντάξει, εγώ το έχω με τις ξένες γλώσσες. Οπότε όταν πάμε στη χώρα με τις πεταλούδες, που δεν το έχει να μιλάει τραγουδιστά, γεια, με λένε Χάρης. Εσένα πώς σε λένε? Με λένε Γιάννη. Δεν είμαι σίγουρη, είναι ρομπότ. Όχι, είμαι πεταλούδα. Δεν νομίζω ότι είσαι πεταλούδα. Για να δούμε. Ο Γιάννης αυτή τη στιγμή θα μπορούσε, αν δούμε ότι το παιδί δεν μπορεί πραγματικά να κάνει την πεταλούδα εκείνη την ώρα, θα βάλουμε το Γιάννη θεραπευτή να κάνει το ρομπότ και το παιδί να τον βοηθήσει να κάνει το λόγο της πεταλούδας. Να εξηγήσει στο Γιάννη γιατί δεν πέρασε στη χώρα των πεταλούδων. Για να προστατέψουμε το παιδί. Συν ότι έτσι κι αλλιώς είναι προστατευμένο αν δεν μπει στη χώρα με τις πεταλούδες, γιατί πεταλούδες δεν είμαστε. Πω, τι πάθαμε, και εγώ δεν μπόρεσα να το κάνω. Με αυτή την ευκαιρία μιλάμε και για το πώς προστατεύουμε με ένα παιδί όταν δεν μπορεί να καταφέρει κάτι. Αν και συνήθως προσπαθούμε να μην το φέρουμε να κάνει κάτι όταν δεν είμαστε σίγουροι ότι μπορεί να το καταφέρει. Δηλαδή, δημιουργούμε την ανάγκη για τη θεμιτή συμπεριφορά, για το σκαλοπάτι που θέλουμε να ανέβει, όταν είμαστε σίγουροι ότι μπορεί να το ανέβει. Και έχοντας χτίσει, επαναλαμβάνω και θα επαναλάβω πολλές φορές, πάνω σε αυτά που μπορεί. Μπορώ και κάνω και αυτό που μου είναι δύσκολο. Και αυτό θα αποσαφινιστεί ακόμα καλύτερα όταν λίγο αργότερα στην παρουσίαση σας πω το παράδειγμα με τις φοβίες. Που είναι ένα φοβικό ερέθισμα, στο οποίο το παιδί έχει το λιγότερο δυνατό κίνητρο να αντιμετωπίσει. Και πώς το παλεύουμε αυτό.
Προχωράμε. Κυριολεκτική χρήση και κατανόηση του λόγου. Μεγάλη δυσκολία στο φάσμα του αυτισμού, η κυριολεξία. Πάρα πολλές παρεξηγήσεις και bullying υφίσταται τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού, επειδή δεν μπορούν να καταλάβουν το χιούμορ, το σαρκασμό. Θα δούμε και αργότερα με παραδείγματα πώς το δουλεύουμε αυτό. Άρα σίγουρα είναι μέρος της εκπαιδευτικής μας ύλης να βάλουμε το χρησμό, να τον αναλύσουμε, να αρχίσουν να καταλαβαίνουν από τα συμφραζόμενα το μεταφορικό λόγο. Να μεταφράσουν κάποιο χρησμό ή οτιδήποτε. Λεκτική επικοινωνία, είπαμε κάποια πράγματα. Ας προχωρήσουμε λοιπόν τώρα να μιλήσουμε για την εξωλεκτική επικοινωνία. Ελληματική χρήση και κατανόηση της μη λεκτικής συμπεριφοράς. Βλεμματική επαφή, έκφραση προσώπου, γλώσσα του σώματος, χειρονομίες. Βλέπετε ότι δεν λέμε μόνο ελληματική κατανόηση, που είναι το ένα πράγμα, δηλαδή στη στοχοθεσία μας, να κατανοήσουν, ας πούμε, ότι όταν ο άλλος είναι έτσι, έχει κοιμηθεί, να μην συνεχίσει να του μιλάς, ότι μάλλον βαρέθηκε, αλλά και ελληματική κατανόηση της χρήσης, που πολλές φορές δεν καταλαβαίνουν ότι ο δικός τους τρόπος στάσης του σώματος, παραδείγματος χάρη, θέλουν να πάνε σε ένα interview για δουλειά και κάθονται και τους μιλάει ο διευθυντής και εκείνοι κοιτάνε αλλού και σου λένε δεν την πήρα τη δουλειά και την ήθελα τόσο πολύ. Και δεν αντιλαμβάνονται ότι ίσως μια διαφορετική στάση του σώματος να έδειχνε κάτι άλλο. Εντάξει, άρα είναι σημαντικό να τους βοηθήσουμε να καταλάβουν τι εισπράττει ο άλλος από τη δική τους εξωλεκτική συμπεριφορά και επίσης να κατανοούν την εξωλεκτική συμπεριφορά των άλλων. Πολλές φορές λοιπόν, κάτι που παρεξηγείται στα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού είναι ότι δεν κάνουν βλεμματική επαφή, δεν βρίσκουν το λόγο να κάνουν. Άρα εμείς αρχικά πρέπει να τους δώσουμε ένα λόγο γιατί να κάνουν βλεμματική επαφή. Επειδή σ' αρέσει εσένα, αρέσει στη δασκάλα, αρέσει στη μαμά. Άρα μέσα στην ιστορία μας πρέπει να δημιουργήσω τη συνθήκη να προκύψει οργανικά η βλεμματική επαφή. Παραδείγματος χάρη. Για να πάνε στο εργοστάσιο σοκολάτας κτλ. Πρέπει να περάσουν ένα ποτάμι. Στο ποτάμι υπάρχει ένας κροκόδιλος, έτσι. Πάει το παιδάκι να περάσει. Πάει. Του ορμάει ο κροκόδιλος. Παιδιά, λέω τι θα κάνουμε τώρα. Γιατί δεν περάσει, γιατί ήταν ένας κροκόδιλος εκεί. Και εκείνη την ώρα που σκέφτονται τι να κάνουν, έρχεται ένας περαστικός. Έρχεται ο περαστικός. Τι γίνεται, τι έκανε ο περαστικός. Κοίταξε τον κροκόδιλο στα μάτια και ο κροκόδιλος λιποθύμησε. Παρατηρεί το παιδί. Σου λέει, παιδιά, τι έγινε, αυτός πώς πέρασε. Μου λένε, ξέρω. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην τους πει ο θεραπευτής, είδες τι έκανε. Μόνοι τους παρατηρούν. Σου λέει, ξέρω εγώ, άσε με να δοκιμάσω. Και παρατηρήσαν από το περιβάλλον ότι ο περαστικός, που είναι ο συνθεραπευτής κτλ., τα κατάφερε να περάσει, αλλά είναι σε ρόλο, δεν είναι ο συνθεραπευτής. Περνάει ως ένας περαστικός στην ιστορία μας, σε μια θεατρική παράσταση. Και λένε, ξέρω. Και δοκιμάζουν μετά να κοιτάξουν και αυτοί τον κροκόδιλο, το κοιτάνε, και πέφτει ο κροκόδιλος κάτω. Πάρα πολύ σημαντικό ενίσχυση για αυτούς. Δηλαδή, όλο το πρόγραμμα είναι δράση-αντίδραση. Και πώς βλέπουν ότι μια διαφορετική συμπεριφορά μπορεί να έχει ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Γιατί πολύ συχνά, επειδή δεν κατανοούν όλους τους κανόνες που λέμε κοινωνικής αλληλεπίδρασης, νιώθουν ότι όλος ο κόσμος είναι εναντίον τους. Και δεν ξέρουν γιατί τους συμβαίνουν τα πράγματα που τους συμβαίνουν. Και εδώ βλέπουν ότι ελέγχω το περιβάλλον μου. Κάνω κάτι και γίνεται κάτι. Και το χαίρονται αφάνταστα. Ότι πέφτει και τον νίκησα. Και έχουν το κίνητρο να το ξανακάνουν, να ξανακάνουν τη βλεμματική επαφή. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα για την εξωλεκτική. Άλλο ένα παράδειγμα θα πω για την εξωλεκτική επικοινωνία, πώς τη δουλεύουμε, και θα προχωρήσω παρακάτω, γιατί έχουμε να πούμε αρκετά ακόμα. Αυτό είναι μόνο μια πρώτη γεύση. Εξωλεκτική επικοινωνία. Άρα πρέπει να διδάξουμε, να τους δώσουμε ένα κίνητρο πάλι να παρακολουθήσουν τα συναισθήματα.
θέλουν να πάνε πάλι στο εργοστάσιο της σοκολάτας ή όπου αλλού θέλουν να πάνε τέλος πάντων και βρίσκουν στον δρόμο τους έναν τυπεραστικό, ο οποίος είναι ο μόνος που μπορεί να τους πει το δρόμο, δεν υπάρχει κανένας άλλος. Αλλά αυτός δυστυχώς μιλάει μόνο κινέζικα. Γιάν τσουχά, τσουχί, τσουχά, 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 τσουχίχαχα. Τσουχά, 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 τσουχίχαχα. Τι σας είπε ρε παιδιά αυτός? Και πρέπει να μπουν στη διαδικασία από τον τρόπο που μιλάει ο Κινέζος να καταλάβουν τι θέλει να τους πει. Τους βάζει σε αυτή τη διαδικασία δηλαδή ότι παρατηρώ το περιβάλλον και βρίσκω λύσεις. Ένα παράδειγμα εξολεκτικής επικοινωνίας ήταν αυτό, που μπαίνει και αυτό μέσα σε κάποια ιστορία. Προχωράμε παρακάτω. Για να δούμε λοιπόν. Αυτό είναι για την κυριολεξία, δεν πειράζει, το είδατε. If oil is made from olives, what is baby oil made of? Εντάξει, το οποίο πραγματικά σκεφτείτε πόσο τρομακτικό αν το baby oil είναι φτιαγμένο από λάδι, το olive oil είναι από λάδι, το baby oil από τι είναι φτιαγμένο. Πόσο μπορεί να είναι τρομακτικό για τα παιδάκια μας και αυτή η φατσούλα έτσι μου εκφράζει ακριβώς τον πανικό της κυριολεξίας που έχουν τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Λοιπόν, το τρίτο έλλειμμα, το οποίο είναι λίγο αμφιλεγόμενο έλλειμμα, είναι το έλλειμμα στη φαντασία. Σύμφωνα με την εμπειρία μου, υπάρχει μια ανισορροπία σε αυτό το κομμάτι, δεν είναι ακριβώς έλλειμμα. Υπάρχουν κάποια παιδιά στο φάσμα του αυτισμού, τα οποία είναι πάρα πολύ άκαμπτα αναφορικά με το κομμάτι της φαντασίας και άλλα παιδιά τα οποία βυθίζονται στο δικό τους φανταστικό κόσμο. Τα άκαμπτα παιδιά πολλές φορές έρχονται στα πρώτα μαθήματα και τους λες «Έλα να ανέβουμε το βουνό» και τους περνάω από εδώ πέρα που έχω ένα πάγκο «Έλα, πάμε να ανέβουμε το βουνό» και σου λένε «Αυτό δεν είναι βουνό, αυτός είναι πάγκος» ή «Έχω ένα καναπέ πιο πέρα και είναι για να καθόμαστε». Και μπορεί κάποια παιδιά, επειδή είναι έτσι και πολύ έξυπνα και έχουν τη στάση του μικρού καθηγητή, λες ρε παιδί μου, πολύ παιδικό ήταν μήπως αυτό που του έκανα. Το οποίο όμως είναι σφάλμα να πούμε σε αυτή τη διαδικασία. Το παιδάκι που σας έλεγα ήταν 5,5. Δεν μπορεί να του ήταν παιδικό να ανέβει στο καναπέ, αλλά δεν αισθάνονται ότι τους κοροϊδεύεις, ότι λες ψέματα και δεν υπάρχει αντίληψη του συμβολικού παιχνιδιού που είναι αναπτυξιακό στάδιο. Και μου έλεγε αυτό το παιδάκι, αυτό είναι καναπές και αυτό είναι για να κάθεσαι. Και μετά από 2 μαθήματα, λέει στη μαμά του, «Μαμά, ανεβήκαμε πάνω σε ένα βουνό που έμοιαζε με καναπέ». Όχι ένας καναπές που έμοιαζε με βουνό, ένα βουνό που έμοιαζε με καναπέ. Και μπήκε σε αυτή τη διαδικασία. Και συνήθως μπαίνουνε, επειδή περνάνε πολύ ωραία, και λέει, «Πας στα κομμάτια, τους κάνω το χατήρι». Δεν θέλουν καταφάθεθος και μερικές φορές γιατί νιώθουν υπάρχει, ζορίζονται πάρα πολύ στο ότι μήπως μου λένε ψέματα, το ότι με κοροϊδεύουν, δεν υπάρχει αυτή η αντίληψη. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέατρο και το να μπουν στις φανταστικές ιστορίες, γιατί ανοίγει ένας καινούριος ορίζοντας, γίνονται νέες συνάψεις στον εγκέφαλο του παιδιού. Αντί να τα βλέπει όλα μαύρα-άσπρα, βλέπει και τις αποχρώσεις μέσα από το φανταστικό. Άλλα παραδείγματα που θεωρώ ότι τα παιδιά είναι υποτιμημένα σε αυτό το κομμάτι, ότι υπάρχει το έλλειμμα στη φαντασία. Θα πω ένα παράδειγμα που είχα ένα κοριτσάκι. Πολλές φορές ο τρόπος, επειδή έρχονται μέσα στον ενθουσιασμό, να λύσουμε την ιστορία και να λύσουμε το μυστήριο και δυσκολεύομαι να τους βάλω πολλές φορές σε τάξη, πάντα υπάρχει, γιατί πάμε σε αποστολές, ο μεγάλος αρχηγός. Και λέω, παιδιά, μας παρακολουθεί, βλέπω το μεγάλο αρχηγό και κάθονται όλοι σούζα. Και σε κάποια φάση, επειδή σε κάθε μάθημα μίλαγα στο τηλέφωνο με το μεγάλο αρχηγό, ένα μεγάλο αρχηγέ, μου λέει ένα παιδάκι, θέλω και εγώ να το μιλήσω. Παίρνει το τηλέφωνο, κανονικό τηλέφωνο, το τηλέφωνο, εγώ τρόμαξα και την ώρα, λέω, χάσαμε. Και παίρνει το τηλέφωνο και αρχίζουν, έλα μεγάλο αρχηγέ, ναι, όχι, δεν είναι έτοιμο ακόμα να ξεκινήσουν και βλέπω τον έναν, δεν είναι έτοιμο, όχι τώρα είναι έτοιμο, δεν είναι έτοιμο. Τέλος πάντων, χωρίς να μην τα πολυλογώ, ένα τα παιδάκια πήρε το τηλέφωνο να μιλήσει με τον μεγάλο αρχηγό. Δεν είχαν κανένα πρόβλημα που έκανε τούτο το τηλέφωνο, μέχρι το αποκορύφωμα, ένα μικρό κοριτσάκι, που άρχισε να μιλά στον αρχηγό, ναι, όχι, ναι, όχι, η οποία έπεσε και τις πάψεις ακόμα. Και αφού της έλεγα, έλα να ξεκινήσουμε, γιατί δεν μπορώ να μιλάει ο αρχηγός.
Έλα πάμε, δεν μπορώ, μιλάω αρχηγός. Στο τέλος σας είπα με τα πολλά, την έψα, το κλείνει και μου λέει μπλα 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 μπλα. Με ζάλισε πια αυτός ο αρχηγός. Που δείχνει πόση αντίληψη υπάρχει στο κομμάτι το συμβολικό. Και από εκεί και πέρα είναι να βρούμε την ισορροπία. Γιατί οι γονείς που έχουν την άλλη πλευρά των παιδιών που βυθίζονται στο δικό τους φανταστικό κόσμο, σου λένε εντάξει, φτάνει. Το έχουμε στο σπίτι που είναι συνέχεια στον κόσμο του. Θα έρχεται και σε σένα, τι θα γίνει. Η διαφορά όμως εδώ, νομίζω που μπορεί να γίνει κατανοητή ακόμα και με τα λίγα παραδείγματα που κάναμε, είναι ότι ναι μεν το παιχνίδι που κάνουμε είναι φανταστικό, ωστόσο το παιδί πρέπει να είναι alert στο περιβάλλον, στο εδώ και τώρα, 60 λεπτά που είναι η παρέμβαση. Γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσει να περάσει από το κροκόδιλο, δεν θα μπορέσει να περάσει από τη χώρα με τις πεταλούδες, αν δεν παρακολουθεί τι γίνεται. Αν πει, παίρνουμε ας πούμε ένα πιστόλι και τον πυροβολούμε τον κροκόδιλο. Ναι, αλλά αυτός ο κροκόδιλος, τον πυροβολείς, μεγαλώνει και σε τρώει. Άρα τι γίνεται. Πρέπει να παρακολουθήσεις για να βρεις τη λύση. Προχωράμε λοιπόν. Και γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι της φαντασίας. Γιατί είπαμε ότι είναι το αναπτυξιακό στάδιο και θα προχωρήσω, θα το πω μάλλον μετά. Αυτό που σκέφτηκα τώρα. Προχωράω, συγγνώμη, αλλού slide. Ωραία. Πάμε λίγο, πολύ εντάχει, να σας πω τις θεωρίες εξήγησης του αυτισμού. Οι θεωρίες δηλαδή που εξηγούν τα χαρακτηριστικά που αναφέραμε πιο πριν. Θεωρία του νου. Η ικανότητα του ατόμου να αποδίδει νοητικές καταστάσεις στον εαυτό του και τους άλλους. Πεποιθήσεις, προθέσεις, επιθυμίες και συναισθήματα, προκειμένου να ερμηνεύσει και να προβλέψει συμπεριφορές. Η επίγνωση και κατανόηση του τι σκέφτονται, τι αισθάνονται και τι κάνουν οι άλλοι είναι σημαντικά για την αποτελεσματικότητα του ατόμου στο κοινωνικό περιβάλλον. Με απλά λόγια. Το να μπορείς να καταλάβεις πώς νιώθει ο άλλος και ποια είναι η κατάλληλη στιγμή για να μιλήσεις σε κάποιον είναι πολύ σημαντικό για την αποτελεσματικότητά σου. Παραδείγματος χάρη, αν ακούς το διευθυντή στο γραφείο σου να βρίζει και να φωνάζει, μήπως δεν είναι η καλύτερη στιγμή για να του ζητήσεις αύξηση, λέμε τώρα. Άρα είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουν, να μπορούν να μπαίνουν στη θέση του άλλου. Ένα παιχνιδάκι που κάνουμε στα παιδάκια είναι για να δούμε που βρίσκονται στο κομμάτι της θεωρίας του νου, τους δείχνουμε ένα κουτί. Πού το πάω εδώ, έτσι. Ωραία, ας πούμε αυτό το κουτί είναι τα καπρίς. Ρωτάς το παιδάκι, τι νομίζεις ότι έχει μέσα, σου λέει μπισκότα. Ωραία, για να ανοίξουμε το κουτί, το ανοίγουμε, βγάζω από μέσα ένα μανταλάκι. Το ξαναβάζω μέσα, κλείνω το κουτί. Λέω στο παιδάκι, να σου πω, αν ρωτήσουμε τώρα τη μαμά σου, που είναι στο άλλο δωμάτιο, τι έχει μέσα αυτό το κουτί, τι θα μας πει ότι έχει. Και πολλά παιδάκια στο φάσμα του αυτισμού σου λένε μανταλάκι. Που σημαίνει ότι νομίζουν ότι η δική τους αλήθεια είναι οικουμενική αλήθεια. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι κάποιος άλλος μπορεί να σκέφτεται κάτι διαφορετικό από αυτό που σκέφτονται εκείνοι. Τι σημαίνει αυτό για την εκπαιδευτική μας ύλη, ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δουλέψουν και να αντιληφθούν, ας πούμε, π.χ. ότι το βλέπω σημαίνει ξέρω. Και πολλές φορές μπορεί να κρατάω εγώ, ας πούμε, αυτό το κουτί και να τους ρωτήσω, το κρατάω εγώ και είναι κάποιος που κάθεται απέναντι μακριά. Ποιον θα ρωτήσεις τι έχει αυτό το κουτί, τη Χάρης ή το Γιάννη, τη μαμά σου που είναι στο άλλο δωμάτιο. Και σου λένε δεν ξέρω. Δηλαδή δεν αντιλαμβάνονται ότι αφού η Χάρης το κρατάει, μάλλον εκείνη είναι πιθανότερο να ξέρει από τους υπόλοιπους. Άρα πρέπει να κάνουμε δραστηριότητες στις οποίες να ενισχύσουμε τη θεωρία του νου. Με διάφορους πολύ διαφορετικούς τρόπους. Ένας από τους τρόπους που δουλεύουμε είναι να οδηγήσεις το ρομποτάκι σου να πάει από τη μία άκρη του δωματίου στην άλλη. Και να σας δείξω ένα παράδειγμα πώς γίνεται αυτό συνήθως με τα παιδάκια μας. Πάει το παιδάκι που οδηγεί το ρομποτάκι, μας βλέπετε εδώ, στέκεται μπροστά, έχει το παιδάκι κλειστά τα μάτια, το έχουμε κλείσει τα μάτια και το οδηγεί. Πάει μπροστά, τον περνάει, χτυπιέται πάνω από την καρέκλα. Πηγαίνει μπροστά, περνάει, πηγαίνει, το κοπανιέται πάνω από τον τοίχο.
Δηλαδή δεν έχουν καμία αίσθηση, πάνε μπροστά, προχωράνε και ο άλλος κοπανιέται από το ένα τείχο στο άλλο και δεν το λαμβάνουν καθόλου υπόψη. Γιατί δεν αντιλαμβάνονται καθόλου την αίσθηση ότι ο άλλος δεν βλέπει. Άρα πρέπει να κάνουμε πάρα πολλές δραστηριότητες για να αντιληφθούν αυτό το κομμάτι. Αυτά σας τα λέω αποσπασματικά, γιατί όλες αυτές οι δραστηριότητες πρέπει να ενταχθούν μέσα σε μια ιστορία για να αφορούν το παιδί και να παίρνει μεγαλύτερη ακόμα επιβεβαίωση, ενίσχυση όταν τα καταφέρει. Γιατί το πιο σημαντικό για μας από όλους τους στόχους είναι η αυτοεκτίμηση. Να νιώθει καλά. Όταν νιώθουμε καλά, όπως είπα και νωρίτερα, προχωράμε και πάμε ακόμα καλύτερα. Άλλη θεωρία εξήγησης είναι της κεντρικής συνοχής. Η θεωρία του νου, λοιπόν, πάω λίγο πιο πριν, τι εξηγεί. Εξηγεί πολλές φορές ότι δεν μπορεί να μπω στη θέση του άλλου, γιατί πολλά παιδάκια στο φάσμα του αυτισμού λένε κάτι το οποίο είναι άκομψο. Η κυρία είναι χοντρή. Και λέει, μαμά, τι είπες χοντρή? Μα δεν τη βλέπεις, δεν μπορεί να περάσει την πόρτα. Και επιμένει το παιδάκι, την κάνει πιο πολύ ρεζίλη του μαμά ακόμα, γιατί επιμένει στην ορθότητα της φράσης, χωρίς να βλέπει το συναισθηματικό κομμάτι. Αυτό σου λέει η θεωρία του νου. Δεν μπορεί να μπει στη θέση της και δεν καταλαβαίνει ότι θα στεναχωρηθεί και γι' αυτό το λέει. Υπάρχει και άλλη εξήγηση, η εξήγηση της κεντρικής συνοχής. Μάλλον, η εξήγηση της κεντρικής συνοχής εξηγεί κάτι άλλο ακόμα καλύτερα. Ας το διαβάσετε. Η ικανότητα, το διαβάζω εγώ μια που δεν μπορώ να σας δω, η ικανότητα που μας επιτρέπει να αντιλαμβανόμαστε τις καταστάσεις και τα γεγονότα ανάλογα με το πλαίσιο. Αν παρατηρήσετε τα γράμματα εδώ στο PowerPoint, καμία λέξη δεν είναι σωστά γραμμένη. Κι όμως μπορείτε ουσιαστικά από το όλο να συμπεράνετε τι θέλει να πει εδώ ο ποιητής. Τι σημαίνει η κεντρική συνοχή? Η κεντρική συνοχή εξηγεί πολλές φορές πώς, αν είσαστε γονείς ή θεραπευτές που έχετε δουλέψει με παιδιά στο φάσμα, δεν μπορούν να ξεχωρίσουν το ουσιώδες από το επουσιώδες. Πράγμα το οποίο είναι χαρακτηριστικό όταν κάνουν μια περιγραφή. Που θέλουν να σου πούνε ότι έγινε ένας καυγάς στο σχολείο και κάποιος χτύπησε, και μπορεί να ξεκινήσουν από το πήρα το σχολικό, να σου πούνε όλες τις τάσεις, να σου πούνε ότι τι γαριδάκια πήρανε και φάγανε, τι κάνανε, και στο τέλος παρεπιπτόντως να σου πούνε και για τον καυγά. Εντάξει, άρα το σημαντικό από το ασήμαντο. Και εξηγεί και κάτι άλλο, την κυριολεξία. Για να δούμε μερικά παραδείγματα που αποσαφηνίζουν. Πήγα στην ταβέρνα και έφαγα. Παιδάκια, πρέπει να δεις το όλο για να βγάλεις συμπέρασμα. Έπαιξα στην αυλή με τα παϊδάκια. Βλέπω το όλο. Θα δούμε πώς μεταφράζεται αυτό σε δραστηριότητα σε λίγο. Επίσης, αυτές τα ανέκδοτα που βλέπουμε στο Facebook, κάθε φορά που τα βλέπω λέω κεντρική συνοχή, όπως και όλα τα μηνύματα που στέλνουμε στο Messenger και μας τα διορθώνει ο κορέκτορας, είναι πάρα πολύ ωραία άσκηση για την κεντρική συνοχή μας. Και δεν μπορώ να δω τι γράφει, γιατί βλέπω τη φάτσα μου εδώ μπροστά, συγγνώμη, συγχωρείτε. Γεια σας, οδική βοήθεια. Έχω μείνει με το αυτοκίνητο στην Κατεχάκη. Τι ύψους? 1,50, δεν με λες κοντή για Ελληνίδα. Γιατί τι βλέπει ένα παιδί που έχει έλλειμμα στην κεντρική συνοχή? Ακούει το τι ύψος. Δεν βλέπει το πλαίσιο στο οποίο γίνεται η ερώτηση. Ωραία. Και τι κάνουμε γι' αυτό? Πώς μεταφράζεται λοιπόν αυτό σε δραστηριότητα και δραστηριότητα σε παρέμβαση? Γι' αυτό είμαστε άλλωστε πράκτορες συνήθως. Και από το μέρος προσπαθούμε να συμπεράνουμε το όλο. Δηλαδή προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά να εξάγουν συνεχώς συμπεράσματα. Βρίσκουμε, καθώς είμαστε πράκτορες, μια τσάντα. Και πρέπει να βρούμε σε ποιον μπορεί να ανήκει αυτή η τσάντα. Ανοίγουμε μέσα, έχει ένα κραγιόν, μια κούκλα Μπάρμπι, ένα αυτοκινητάκι, μια ατζέντα, και πρέπει να βγάλουμε συμπέρασμα. Τώρα αυτό, από τον τύπο της τσάντας, γιατί αυτή η τσάντα έχει και ένα αυτοκινητάκι και μια κούκλα? Τι μπορεί να είναι αυτή που έχει αυτή τη τσάντα? Είναι αντρική τσάντα, είναι γυναικεία, είναι μαμά, μήπως μαμά 2 παιδιών? Εξάγουμε συμπεράσματα, κάνουμε υποθέσεις. Και με αυτόν τον τρόπο δουλεύουμε το κομμάτι της κεντρικής συνοχής και της εξαγωγής συμπεράσματος. Η κεντρική συνοχή που εξηγεί, σημαντικό να πω,
την κυριολεξία που του λέει ο άλλος πολλές φορές «Μπορείς να μου δώσεις ένα ποτήρι νερό?» και σου λέει ο άλλος «Μπορώ, αλλά δεν στο δίνω». Γιατί για αυτούς το «μπορείς» είναι αν έχεις την ικανότητα. Κάτι που μου είχε τύχει σε μια ομάδα με παιδιά που φτιάχναμε κάτι τα κοστούμια τους και έπρεπε, καθώς δοκιμάζανε τα κοστούμια, να βάλουν τη ζώνη. Και τους είπα στους όλα τα παιδιά, ήταν 15 χρονών και πολύ υψηλά λειτουργικά. Μπορείτε να βάλετε τη ζώνη σας, να δέσετε τη ζώνη σας. Και μου λένε, φυσικά, και μου λένε βεβαίως που και μπορούμε. Και δεν την έβαλε κανείς βέβαια. Και ένα παιδί παρεξηγήθηκε και μου λέει: «Τι λες, να μην μπορώ να την κάνω? Είμαι 15 χρονών. Την έχω βάλει χιλιάδες φορές». Το μπορείς είναι για αυτούς έχω την ικανότητα. Πρέπει να τους πω: «Παρακαλώ, βάλτε τη ζώνη σας». Για να καταλάβουμε. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς. Έχουμε 5 λεπτά. Πόσο χρόνο έχουμε? Μπορώ να μάθω κάπως? 5 ή έχω παραπάνω? «4:40». Ωραία. Νομίζω ότι θα προχωρήσω λοιπόν, αφού έχω 4:40 λεπτά, σε ένα παράδειγμα που συνοψίζει τη μέθοδο, που είναι η φοβία για τα στεγνοτήρια χεριών. Δηλαδή και πώς δίνεις το κίνητρο σε ένα παιδί να ξεπεράσει τη φοβία του. Ο τρόπος που δίνεις το κίνητρο, στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν ένα παιδί, υψηλά λειτουργικό παιδί με αυτισμό, που φοβόταν το στεγνοτήριο χεριών. Οπότε φτιάξαμε μια ιστορία στην οποία εξαφανίστηκαν κάτι φίλοι του και έπρεπε να πάει να τους βρει. Καθώς πήγαινε αυτή τη διαδρομή για να βρει τους φίλους του, βρίσκει στον δρόμο του ένα τεράστιο αποτύπωμα ποδιού. Του λέω: «Σε ποιο λες ότι μπορεί να ανήκει?» Μου λέει: «Νομίζω ότι ανήκει σε ένα δράκο». Του λέω: «Μην πας». Τον ξέρω αυτό το δράκο. Βγάζει φωτιές και καπνούς από το στόμα του. «Να μην πας». Μου λέει: «Είμαι πολύ γενναίος, μπορώ να πάω». Είχε περάσει εντωμεταξύ διάφορες δοκιμασίες που είχαν τονώσει την αυτοπεποίθησή του, πέρασε από λαβύρινθους, πέρασε από άγριες θάλασσες και φτάνει στο κάστρο του δράκου, όπου βρίσκει πρώτα το γιο του το μικρό δρακάκι, το πιστολάκι των μαλλιών. Βλέπουμε ότι είναι εντάξει, ότι αντέχει το θόρυβο από το πιστολάκι. Του λέει: «Έχω χάσει τους φίλους μου». Του λέει: «Δεν ξέρω εγώ να σου πω, ο πατέρας μου αν θέλεις». Και οδηγήθηκε σιγά σιγά στον πατέρα, που ήταν το στεγνοτήριο χεριών και βήμα-βήμα πήγε εκεί για να σώσει τους φίλους του. Και πώς τα κατάφερε? Πήρε ένα σημείωμα του πώς να φερθεί όταν μπει στο παλάτι του δράκου. Θα δεις κάτι κίτρινο, ήταν το σαπούνι των χεριών, θα πλύνεις τα χέρια σου με αυτό, μετά θα ανοίξεις τη βρύση, μετά θα χτυπήσεις 3 παλαμάκια και μετά θα πατήσεις το μάγουλο του δράκου. Πατάει το μάγουλο του δράκου, αρχίζει το στεγνοτήριο χεριών και πετάει από μέσα ένα α4 χαρτί κομμένο σε μικρά κομματάκια. Και ήταν το μήνυμα του δράκου για το πού βρίσκονται οι φίλοι του. Οπότε αυτός είχε κίνητρο να μείνει στο χώρο με το φοβικό ερέθισμα μέχρι να σταματήσει να κάνει θόρυβο και να βρει τους φίλους του. Και αυτή να είναι η ενίσχυσή του. Κάπως έτσι λοιπόν λειτουργεί το μοντέλο από θέμα κινήτρου και ενίσχυσης. Και κλείνοντας την παρουσίαση, θέλω να την κλείσω, όπως πάντα, με ένα απόσπασμα από το μικρό ναυτήριο του Ελίτη που συνοψίζει το νοσιακό συμπεριφορικό δράμα. Λέει ότι μπόρεσα να αποκτήσω μια ζωή, το χρωστώ σε ένα είδος ειδικού θάρρους που μου έδωκε η ποίηση. Να γίνομαι άνεμος για το χαρταετό, χαρταετός για τον άνεμο, ακόμα και όταν ουρανός δεν υπάρχει. Και αυτό θέλουμε να γίνουμε κι εμείς για αυτά τα παιδιά. Άνεμος για το χαρταετό, χαρταετός για τον άνεμο, ακόμα και όταν ουρανός δεν υπάρχει. Περισσότερα μπορείτε να δείτε στην παράστασή μας, στη διαδραστική παράσταση Ελίζα, στις 2 Απριλίου. Θα δείτε ένα ολόκληρο CPD για θεραπευτές και γονείς, για να καταλάβετε καλύτερα στην πράξη, παίζοντας κι εσείς αυτή τη διαδραστική παράσταση, πώς λειτουργεί το πρόγραμμα. Αυτά ήθελα να πω και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Σας χαιρετώ, σας περιμένω στις 2 Απριλίου.